Και παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Smoke Games 25. Παιδιά, θέλω να μου πείτε άμα η κάμερα φαίνεται στα σχόλια, στο comment. Γιατί εγώ δεν ξέρω και θέλω να μου το πείτε. Μπορείτε. Αν μπορείτε θα μου αρέσει πάρα πολύ. Ωραία. Μπαίνουμε σε 1, 2, 3. Μπήκαμε. Χαζάρ πήρε. Βλέπω τώρα τις νέες κάρτες. Δούμε εδώ, seasons, όχι, λάθος. Ο Χαζάρ πήρε νέα κάρτα. 93. Καρβοστέλια. Πήγε στη το χειρότερο πράγμα. Ο Κβαρατσέλια πήγε στη BNG. Τι να πω. Ο Κβαρατζέρια, ο Κουμπαραντόνα έφυγε από την Νάπολη. Δηλαδή, τι να πω. Μου έχει κάνει λίγο το μυαλό. Παιδιά, θα φτιάξουμε Dream Team. Ωραία. Θα βάλω τέρμα Μαρτίνες Τίμο Τζεγί 94. Γιατί το βλέπω αυτό. Ο Βαντάκ δεν πήγε στη χρυσή μπάλα. Απειρές ζώο έκανε. Δεν πήρε κανένα τρόπο. Παιδιά, θέλω να δω Κριστιανό Ρονάλντο. Δεν μπαίνει. Δεν πάμε. Το κάνω. Το 89 το βελάω. Ωραία παιδιά. Ονομελία. Αλεξάνδρ Γκαρνάτσο. Ωραία, 1 λεπτό παιδιά. Ο Γκαρνάτσο του Γκαρνάτσο. 1 λεπτό παιδιά, έχει κολλήσει. Ωραία, είδα το πρόβλημα. Το πρόβλημα ήταν ότι ο Ρούμπεν Δίας έχει μπει στο πράγμα που μπορούμε να κάνουμε τον Γκαρνάτσο. 1 άμα βλέπετε. Να βλέπετε. Ρούμπεν Δίας. Level 1. 11. 11. Και τώρα θα δούμε για το... Όχι, με το μόνο. Ωραία, πάω να κάνω να παίξω κάποια παιχνίδια και μετά ξαναμπαίνω να σας πω τα αποτελέσματα και παιδιά, θα αρχίσω να κάνω 25 βίντεο. Θα κάνω 25 βίντεο. Το έχω το 25. Αλήθεια. Δεν κάνω πλάκα. Στο δικό μου σπίτι. Νικήσαμε το πρώτο μάτι. Αυτό που θα σας πω είναι ότι στο επόμενο βίντεο ή στο παραεπόμενο θα φτιάξουμε την καλύτερη ομάδα του Ολυμπιακού. Θα σανάρουμε παίχτες
και θα κάνουμε και την καλύτερη ομάδα του Παναθηναϊκού. Γιατί ένας φίλος μου είναι Παναθηναϊκός και το θέλει πάρα πολύ. Ωραία. Νικήσαμε 4-0 την Chelsea. Τώρα θα κάνουμε plus packs. Για να δούμε. Πρώτο. Είχαμε 90 Διάννη. Να δούμε άμα παίρνει στην ομάδα και σας λέω ναι ή όχι. 1, 2, 3. Μπαίνει αλλά ο Best βγαίνει έξω. Και αυτό δεν το θέλω. Αυτό πάμε για να κάνουμε ένα mini game. Is a player. Αυτό. Birthdays. Draw. Είδα 2. Μπαρμπόνα. Τυχαίνουμε έναν από... Να πούμε 25 παιδιά έχει τα γενέθλιά του. Birthday Φεβράριος, Μάρτιος, Απρίλιος, Μάιος, Ιούνιος. 1 Ιουλίου έχει ένα σκεύο και όλο. Εγώ έχω, παιδιά, θέλω να μου πείτε τα γενέθλιά σας στα comments και εγώ θα σας δείξω ποιοι παίκτες έχουν μαζί σας γενέθλια. Παιδιά, 1η Σεπτεμβρίου έχει ο Χουλίτ. Τώρα καταλάβω. Έχουμε τώρα birthdays. Ο Χαζάρντ είχε 7 Ιανουαρίου. Ναι. Αφρίγο, Καλαχάν. Δεν περιμένετε τώρα. Έχεις κατά μέσα της γι' αυτό. Ο Μπουφόν 28. Wow, καλές κάρτες. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Σε 1, 2, 3 για να λέμε σε άλλο βίντεο.